Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στα διαδικτυακά μας μαθήματα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Present Continuous, βλέποντας κάποιες λεπτομέρειες για τους πιο προχωρημένους. Όπως ξέρουμε, για να σχηματίσουμε τον Present Continuous, αλλά και όλους τους Continuous χρόνους, χρειαζόμαστε το ρήμα μας με την κατάληξη ing. Θέλουμε δηλαδή την ing μορφή του ρήματος. Το πρώτο πράγμα που θα δούμε λοιπόν σε αυτό το βίντεο είναι πώς ακριβώς σχηματίζεται αυτή η ing μορφή κάποιων ρημάτων. Ο βασικός κανόνας που ισχύει για τα περισσότερα ρήματα είναι ότι απλά προσθέτουμε την κατάληξη ing στο απαρέμφατο του ρήματος. Απαρέμφατο είναι η λεξούλα του ρήματος όπως τη βρίσκουμε στο λεξικό. Το play, το eat, το help. Προσθέτοντας λοιπόν το ing, κάνουμε την ing μορφή του ρήματος. Πολλές φορές όμως τα ρήματα για να σχηματίσουν την ing μορφή τους παθαίνουν κάποιες αλλαγές. Και τώρα θα δούμε τις βασικές από αυτές. Η πρώτη περίπτωση είναι το ρήμα μας στο τέλος να έχει ένα «ή», το οποίο όμως δεν τονίζεται, είναι δηλαδή σιωπηλό, άφωνο. Στο make, στο write και στο take, το τελευταίο γράμμα το «ή» δεν τονίζεται. Στην περίπτωση αυτή διώχνουμε αυτό το άφωνο «ή» και μετά βάζουμε την κατάληξη ing. Έτσι λοιπόν το make θα γίνει making, το write writing και ούτω καθεξής. Η επόμενη περίπτωσή μας είναι το ρήμα μας να τελειώνει σε IE, όπως αυτά τα τρία ρήματα που βλέπετε εδώ. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, διώχνουμε το I και το E και βάζουμε το Y και στη συνέχεια προσθέτουμε το ING. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτά τα ρήματα ότι φεύγει το IE, στη θέση τους μπαίνει το Y και μετά προσθέτουμε την κατάληξη ING. Η επόμενη περίπτωση είναι λίγο πιο δύσκολη. Αν έχουμε ένα ρήμα που είναι μονοσύλλαβο, μόνο μία συλλαβή, το τελευταίο του γράμμα είναι σύμφωνο και το πρώτο τελευταίο του γράμμα είναι φωνήεν, τότε το τελευταίο σύμφωνο διπλασιάζεται. Βλέπουμε λοιπόν το run, το sit και το cut, τρεις τέτοιες περιπτώσεις. Το run είναι μονοσύλλαβο, έχει στο τέλος ένα σύμφωνο και πριν έχει ένα φωνήεν. Οπότε πληρεί όλες τις προϋποθέσεις. Για το λόγο αυτό γίνεται running με διπλό το n, διπλασιάζει το n. Όμως έχουμε και κάποια εξαίρεση. Αν το τελευταίο σύμφωνο είναι το w, το x ή το y, τότε δεν διπλασιάζεται ακόμα και αν ισχύουν τα προηγούμενα. Έτσι λοιπόν το row, το fix και το play δεν διπλασιάζουν τίποτα, αλλά παίρνουν κατευθείαν την κατάληξη ing. Ίσως παραξενευθήκατε γιατί αναφέραμε το y σαν σύμφωνο, ενώ φαίνεται εδώ ότι είναι φωνία. Το y είναι μια ειδική περίπτωση γράμματος, το οποίο στην αρχή των λέξεων μετράει σαν σύμφωνο, ενώ στο τέλος των λέξεων μετράει σαν φωνήεν. Εδώ πέρα είναι φωνήεν, αλλά επειδή μπορεί να το έχετε μάθει σαν σύμφωνο, το βάλαμε και αυτό με την κατηγορία των άλλων συμφώνων, του W και του X δηλαδή. Η επόμενη περίπτωσή μας είναι να έχουμε ένα ρήμα, το οποίο είναι πολυσύλλαβο, begin, prefer, τελειώνει σε σύμφωνο, NRT, στα παραδείγματά μας, και η τελευταία του συλλαβή τονίζεται όταν το προφέρουμε. Begin, prefer, forget. Στην περίπτωση αυτή διπλασιάζεται το τελευταίο σύμφωνο με το ing. Beginning, preferring, forgetting με διπλασιασμό του τελευταίου συμφώνου. Αν όμως δεν τονίζεται η τελευταία συλλαβή, visit, offer, listen, τότε δεν διπλασιάζεται το τελευταίο σύμφωνο με το ing. Όπως βλέπουμε εδώ στο visiting, offering και listening. Η επόμενη περίπτωσή μας είναι τα ρήματα τα οποία τελειώνουν σε C. Σε αυτή την περίπτωση προσθέτουμε ένα K πριν την κατάληξη ing. Για παράδειγμα, picnic που σημαίνει κάνω picnic, picnicking με C και K. Mimic, mimicking. Panic, panicking. Επειδή λοιπόν τελειώνουν σε C, προσθέτουμε πριν το ing και ένα K. Κάποια ρήματα μπορεί να φαίνονται περίεργα με το ing, ενώ στην πραγματικότητα ακολουθούν κανονικά τους κανόνες σχηματισμού με την πρόσθεση του ing. Το ρήμα be λοιπόν γίνεται απλά being, το see γίνεται seeing, το agree, agreeing. Δεν υπάρχει κάποια περίεργη εδώ, κάποιος περίεργος κανόνας, είναι κανονικός σχηματισμός, αλλά ίσως σας φαίνονται περίεργα άμα τα δείτε εδώ με το ing. Ενώ στην πραγματικότητα είναι το κανονικό ρήμα με κανονικά την κατάληξη ing μετά. Όλοι οι κανόνες που είπαμε μέχρι τώρα υπάρχουν συγκεντρωμένοι σε αυτόν εδώ τον πίνακα που βλέπετε, για να τους έχετε όλους μαζί συγκεντρωμένους.
ο τύπος του ρήματος, ο κανόνας και το πώς γίνεται με ένα παράδειγμα το ing του. Πάμε να εξετάσουμε κάτι άλλο τώρα που αφορά τον present continuous. Θα δούμε εδώ τη διαφορά ανάμεσα στα ρήματα δράσης και στα ρήματα κατάστασης. Action verbs, state verbs. Τα ρήματα action verbs μας δείχνουν μία πράξη που έχει δράση και κίνηση. Είναι πολλά ρήματα όπως το παίζω, το γράφω, το τρέχω κτλ. Τα ρήματα κατάστασης όμως μας δείχνουν κάτι το οποίο δεν αλλάζει, αλλά είναι μόνιμο, κάτι στατικό. Και τέτοια ρήματα είναι για παράδειγμα ρήματα σκέψης ή αντίληψης όπως το γνωρίζω, το πιστεύω, το καταλαβαίνω, το βλέπω, το θυμάμαι και το εννοώ. Ρήματα που δείχνουν συναισθήματα όπως το αγαπάω, το μισώ, το προτιμώ, το ανήκω, το χρειάζομαι και το πιστεύω. Καθώς και ρήματα που δείχνουν ύπαρξη όπως το είμαι, υπάρχω, μου φαίνεται, ανήκω και κατέχω. Τι σχέση έχουν όμως τα state verbs με τον present continuous και τα αναφέραμε εδώ? Τα αναφέραμε εδώ διότι όλα τα state verbs, δηλαδή αυτά και κάποια άλλα που δεν έχουμε εδώ στα παραδείγματά μας, επειδή δείχνουν μια μόνιμη κατάσταση και όχι μια παροδική κατάσταση, δεν χρησιμοποιούνται συνήθως στον present continuous. Άρα, σαν πρώτο γενικό κανόνα, θα θυμόμαστε ότι όταν βλέπουμε ένα από αυτά τα ρήματα, που είναι τα πιο βασικά, τα οποία είπαμε ότι ονομάζονται ρήματα κατάστασης, state verbs, δεν θα τα βάζουμε υπό φυσιολογικές συνθήκες στον present continuous. Παρόλα αυτά, μερικά από τα state verbs, δηλαδή τα ρήματα τα οποία δείχνουν κατάσταση, μπορούν να χρησιμοποιηθούν στον present continuous αν αναφέρονται σε μια παροδική κατάσταση ή μια κατάσταση που είναι σε εξέλιξη. Για να δούμε δύο τέτοια παραδείγματα. Η πρόταση αυτή έχει το ρήμα think, το οποίο είπαμε ότι είναι ένα από τα state verbs, σε present continuous και σημαίνει σκέφτομαι να πάω στη συναυλία. Εδώ μπαίνει το think παρότι είναι state verb σε present continuous, διότι το νόημα σε αυτή την πρόταση είναι ότι αυτή τη στιγμή το σκέφτομαι, δηλαδή δεν είναι μια μόνιμη κατάσταση, αλλά είναι μια κατάσταση που γίνεται αυτή τη στιγμή. Αντίστοιχα και σε αυτή την πρόταση, βλέπουμε ότι έχουμε το ρήμα have, το οποίο ξέρουμε ότι είναι state ρήμα, να είναι σε present continuous. Και αυτό συμβαίνει γιατί εδώ στη συγκεκριμένη πρόταση, που σημαίνει αυτή τη στιγμή παίρνει το μεσημεριανό της, το ρήμα have έχει νόημα παροδικό και όχι μια μόνιμη κατάσταση. Άρα δεν αρκεί να δούμε απλά ένα από τα ρήματα αυτά που είπαμε προηγουμένως ως state ρήματα για να είμαστε σίγουροι αν μπορεί ή όχι να μπει σε present continuous. Πρέπει να εξετάσουμε αν το νόημα της πρότασης που περιέχει ένα τέτοιο state verb μιλάει για κάτι μόνιμο ή για κάτι παροδικό. Αν μιλάει για κάτι παροδικό, όπως στα δύο παραδείγματα που είδαμε εδώ, τότε το state ρήμα μπορεί κατ' εξαίρεση να μπει σε present continuous. Μερικά ρήματα λοιπόν, τα οποία είναι state verbs, μπορούν σε κάποιες περιπτώσεις να δείχνουν και πράξη, άρα να μπορούν να μπουν σε present continuous. Σας έχω συγκεντρώσει και σας παρουσιάζω τα σημαντικότερα από αυτά τα ρήματα που όταν τα βλέπετε σε μια πρόταση πρέπει να ελέγξετε αν η πρόταση δείχνει μια μόνιμη κατάσταση ή αν δείχνει μια πράξη. Αν δείχνει πράξη θα πρέπει να μπουν σε present continuous. Για να τα δούμε ένα-ένα. Το ρήμα have σημαίνει έχω και μπορεί να είναι λοιπόν πότε σαν state και πότε σαν state verb και πότε σαν action verb. Το ρήμα think το ίδιο, εδώ έχετε παραδείγματα στη μία και στην άλλη περίπτωση. Το ρήμα see που σημαίνει βλέπω, τα δύο παραδείγματα. Το ρήμα be που σημαίνει είμαι, παραδείγματα πότε σαν state και πότε σαν action. Το ρήμα feel που σημαίνει αισθάνομαι. Το look που σημαίνει κοιτάω ή φαίνομαι, ανάλογα την πρόταση. Και το ρήμα taste που σημαίνει γεύομαι ή έχω τη γεύση, που επίσης μπορεί να έχει διπλή σημασία. Άρα για να ανακεφαλαιώσουμε, τα ρήματα τα οποία σας έχω σε αυτή τη λίστα είναι τα 7 πιο συχνά και πιο βασικά. Είναι ρήματα τα οποία είναι και state και action verbs, ανάλογα την πρόταση και το νόημα. Σας έχω παραδείγματα για το καθένα, πότε λειτουργεί σαν state και πότε λειτουργεί σαν action, για να τα διαβάζετε.
και σημαίνει ότι θα πρέπει όταν τα βλέπετε αυτά τα ρήματα να αναλύετε την πρόταση και να βλέπετε αν σημαίνει το ρήμα τη μία σημασία ή την άλλη. Αν έχει δηλαδή χρήση σαν state ή σαν action ρήμα. Όλα τα υλικά που είδατε να χρησιμοποιώ σαν κείμενο, σαν φωτοτυπίες δηλαδή, σε αυτό το βίντεο, αλλά και σε όλα τα επόμενα βίντεο που θα δείτε, θα υπάρχουν πάντα για να τα τυπώσετε και να τα διαβάσετε με την ησυχία σας, στον κοινόχρηστο φάκελο με τα υλικά των αγγλικών που σας έχω στείλει στο email. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο και ελπίζω να σας βοήθησε. Γεια σας.